Σήμερα θα σας πω πώς λειτουργούν τα ηλεκτροκίνητα. Γι' αυτό έχω το ταμπλό από το παλιό ηλεκτροκίνητο αυτοκίνητο του φίλου μου, του Γιώργου του Βογιατζή, γνωστός YouTuber νομίζω. Ακόμα και αν έχει αρχίσει εδώ και λίγες ημέρες με τα βίντεο του, έχω κάνει και βίντεο μαζί του. Για όσους δεν το έχουν δει να το δουν. Και κάντε και εγγραφή και like στο κανάλι μου. Εδώ πέρα, προς τα δεξιά βλέπουμε μια οθόνη που την έχουν βγάλει. Χαλάει και μπαταρία, να το ξέρετε. Δεν βγάλει το όσοι έχετε με τέτοια οθόνη. Πιο αριστερά έχουμε το τιμόνι. Τα κοντέρ δεν χρησιμεύουν σε τίποτα. Επίσης και πιο αριστερά έχουμε ένα καπάκι έτσι για να βάλεις την πρίζα. Έχουμε και τον μοχλό που δεν είναι τόσο ταλαιπωρημένος κανονικά. Και για την ακρίβεια, συγγνώμη, είπα λάθος στις μεριές, τέλος πάντων. Πιο δεξιά, οπότε έχουμε το, πώς θα το πω, χειριστήριο να το πω, του αυτοκινήτου που έχουμε για τα φώτα, για τις ταχύτητες, να το ανοίγεις και ένα αυτοκολλητάκι που δεν ξέρω αν χρησιμεύει, μάλλον δεν χρησιμεύει, είναι ξεσκισμένο. Και πιο κάτω έχουμε και το γκάζι, μπορεί και να μην το βλέπετε, μπορεί και να το βλέπετε όμως. Τέλος πάντων, γεια σας και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Να ξέρετε, αυτό το βίντεο, αν δεν σας το είπα πριν, είναι στο κανάλι Mr. Alien.